Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάποιες κινήσεις που κάνουμε συχνά, να τις αυτοματοποιήσουμε και να τις καταγράψουμε σε ένα μάκρο. Οπότε πάμε να δούμε λίγο ποια είναι η άσκηση. Για αρχή θα θεωρήσουμε ότι από κάπου παίρνουμε τα δεδομένα μας, από ένα CSV, από ένα SharePoint, από κάπου, από κάποιο αρχείο. Οπότε θέλουμε να τα φέρουμε σαν table μέσα στη δομή μας. Οπότε είτε θα τα βάζαμε copy-paste, αλλά για να το κάνουμε λίγο πιο ρεαλιστικό θα πούμε ότι τα φέρνουμε από το Power Query. Οπότε θα πάμε στο Data, Get Data from CSV και θα διαλέξουμε τα raw data που δεν είναι τίποτα από τρεις στήλες, ID, status και color. Κάνουμε ένα import. Πολύ ωραία, τα έχει εμφανίσει και κάνουμε ένα load to. Θα το προσθέσουμε στο data model και θα το φέρουμε με τη μορφή ενός table. Στο existing worksheet, εδώ. Οπότε, φορτώνει τα δεδομένα και μας φέρνει τις 7 γραμμές. Τώρα, αυτός εδώ ο πίνακας, αν κάνουμε select, λέγεται raw data. Άρα, αν εμείς θα κάναμε την ίδια άσκηση κάθε μήνα, κάθε εβδομάδα, σε μια περιοδικότητα που είναι αρκετή για να την αυτοματοποιήσουμε, θα πηγαίναμε, ας πούμε, να φιλτράρουμε και να πούμε βρες μου ποια είναι τα done και τα cancel, που είναι τα τελικά, βρες μου ποια είναι τα open and pending, που είναι τα ανοιχτά, ή βρες μου ποια είναι κόκκινα. Οπότε, η μία κίνηση που θα κάναμε θα ήταν να πούμε ότι εδώ θέλουμε να φέρουμε τα final για να τα στείλουμε σε κάποιο report. Οπότε πώς θα το κάναμε αυτό? Για αρχή θα φέραμε τις κεφαλίδες του πίνακα, άρα θα βάζαμε raw data, headers, κλείνουμε την παρένθεση, ID, status και color, και από κάτω θα φέρναμε ένα filter του πίνακα raw data και θα κάναμε include, στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε να κάνουμε raw data στην στήλη status να είναι ίσο με done, ή, και το ή συμβολίζεται με το συν, αν θέλαμε και είναι με το IP, οπότε βάζουμε πάλι raw data status ίσον cancel. Θα μπορούσαμε να τα έχουμε πάρει copy-paste αυτά για να μειώνουμε τις κινήσεις μας και να είμαστε πιο ακριβείς, αλλά δεν πειράζει, γίνεται και έτσι. Οπότε δεν θέλουμε να εμφανίσουμε κάτι if empty, κλείνουμε παρένθεση και μας φτιάχνει ένα subset. Οπότε, τι άλλο έχουμε? Θέλουμε να φτιάξουμε και έναν πίνακα που να μας λέει ποια είναι τα κόκκινα. Άρα, για να το κάνουμε πιο εύκολα, θα κάνουμε move or copy, move to add, create a copy και θα πούμε ότι αυτό εδώ θα είναι τα red και θα αλλάξουμε το φίλτρο μας σε color ίσον red και μπορούμε να αποφύγουμε και τη μία παρένθεση εδώ. Και μας δείχνει τα αποτέλεσματα. Ωραία. Εμείς όμως, αν θα θέλαμε να τα δώσουμε αυτά σε κάποιον τρίτο, θα θέλαμε να τα κάνουμε κάπως χρωματισμένα, να υπάρχει κάποια μορφοποίηση που να είναι εύκολα αναγνώσιμη για κάποιον τρίτο. Οπότε, εδώ είναι το σημείο που θα κάνουμε record τις κινήσεις μας. Είναι κάποιες κινήσεις που θα τις κάνουμε συχνά. Άρα, πρέπει να έχουμε ενεργοποιήσει το developer menu και θα πατήσουμε record macro. Θα το ονοματίσουμε όπως θέλουμε και μπορούμε να το κάνουμε store είτε στο συγκεκριμένο workbook, απλά θα πρέπει να σώσουμε το αρχείο μετά σαν XLSB, είτε στο personal macro workbook για να ζει στον τοπικό υπολογιστή σε ένα personal macro workbook στο οποίο μπορούμε με Alt F11 να τρέξουμε τις συγκεκριμένες εντολές ή να έχουμε μια εργαλειοθήκη εμείς προσωπική στην οποία να τρέχουμε τα συγκεκριμένα εργαλεία. Σε αυτή την περίπτωση θα το κάνουμε απλό, θα χρησιμοποιήσουμε το default που είναι το this workbook. Θα πατήσουμε OK και τώρα θέλουμε να κάνουμε όλες τις κινήσεις έτσι ώστε να είναι απόλυτα βέβαιο το τι θα κάνει ο υπολογιστής. Άρα, αν θέλουμε να κάνουμε κάποια ενέργεια στα switch final και red, πρέπει πρώτα να τα επιλέξουμε
να πιάσουμε το πρώτο κελί και να πούμε ότι θέλουμε όπως είναι αυτό το sheet να το κάνουμε copy. Άρα move or copy, για να μην χάσουμε το πρώτο, create a copy και move to end. Αμέσως μας δίνει focus εδώ. Άρα εδώ, έχοντας κάνει select το α1, μπορούμε να κάνουμε 2 φορές Ctrl-A για την πρώτη, Ctrl-A για όλα τα δεδομένα και να τα σταθεροποιήσουμε, να βγάλουμε τις φόρμουλες δηλαδή. Άρα θα κάνουμε ένα Ctrl-Copy και Ctrl-Shift-V ή Paste Special. Άρα εδώ τα κελιά μας έχουν σταθεροποιηθεί και δεν υπάρχουν καθόλου φόρμουλες. Τώρα, αν τα μορφοποιήσουμε και σαν έναν πίνακα με Ctrl-Tab, λέμε ότι My Table has headers, μας τα έχει φτιάξει σε έναν όμορφο πίνακα, τον οποίο μάλιστα εμείς θα κεντράρουμε και για να είμαστε βέβαιοι ότι και τα αποτελέσματα που θα φανούν θα είναι ομοιόμορφα, θα πάμε στο Format και θα κάνουμε Auto Fit Column Width. Αυτό είναι το πρώτο βήμα και θα κάνουμε την ίδια άσκηση και για το Red. Άρα εδώ αρχίζει το δεύτερο set. Πάμε στο Red, πιάνουμε πάλι το α1, Ctrl-A, Ctrl-A, Ctrl-Copy, Ctrl-Shift-V για Paste Special και Ctrl-Tab για έναν πίνακα, My Table has headers. Θα βάλουμε ένα διαφορετικό χρώμα και θα πούμε ότι αυτά είναι τα αποτελέσματα έτσι όπως τα θέλουμε. Τώρα εδώ έχουμε κάνει το λάθος ότι δεν κάναμε copy το φύλλο red σε ένα νέο φύλλο. Οπότε αν θα τρέξουμε αυτή τη φόρμουλα σαν μακροεντολή θα μας πανογράφει κάθε φορά το red. Άρα θα χάσουμε την πρώτη μας κίνηση. Οπότε πάμε τώρα στο developer, stop recording. Οπότε αυτή ήταν μια λάθος κίνηση την οποία θα θέλαμε να αποφύγουμε. Οπότε θα πρέπει να μιμηθούμε τον κώδικα που γράψαμε παραπάνω. Οπότε με Alt F11 πάμε στο Visual Basic Editor, ο οποίος μοιάζει κάπως έτσι, και στο εξελόφυλλο που είμαστε, προσέχουμε αν έχουμε περισσότερα από ένα εξελόφυλλο ανοιχτά να πάμε στο σωστό, και εδώ έχουμε ένα module, έχει δημιουργηθεί αυτόματα. Αυτό το module μέσα του έχει το μάκρο που καταγράψαμε, το οποίο δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο, είναι αυτό. Άρα, αυτό είναι το μάκρο το οποίο έχουμε. Αν θα το κάναμε λίγο minimize για να δούμε τι κάνει, θα μπορούσαμε να πάμε πίσω στο εξελόφυλλό μας και να πατήσουμε undo σε όλα μας τα βήματα για να δούμε αν το μάκρο θα έκανε την κίνηση που θέλουμε. Άρα, αν σταματήσουμε εδώ, στο red, στο οποίο έχουν γίνει όλα τα βήματα, και διώξουμε το final view, πιάνουμε το raw data full και επιστρέφουμε πίσω στο Visual Basic Editor και θα πούμε run. Άρα εδώ θα δούμε ότι θα πάρει κόπια το πρώτο και θα το μορφοποιήσει και θα μορφοποιήσει απευθείας το red. Άρα run και βλέπουμε ότι μας έχει φτιάξει το final view και μας έχει φτιάξει και το red. Άρα εδώ βλέπουμε τις κινήσεις που κάναμε. Τώρα, αν θέλαμε να κάνουμε κάποιο debug, θα πρέπει να πάμε βήμα-βήμα και να βάλουμε στο debug step into F8 και να πάμε βήμα-βήμα στις κινήσεις. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Αν πάω εγώ ας το βάλουμε στη μισή οθόνη. Αν πάω λοιπόν εδώ στο debug και πατήσω ή F8 ή step into, μπορούμε να πάμε βήμα-βήμα. Μας δείχνει που έχει σταθεί. Επιλέγει το range 1, sheets final select, copy after 3 sheets και εδώ μας έχει φτιάξει ένα ακόμα final, στο οποίο τα πιάνει όλα. Αυτή η εντολή κάνει paste as values, σταματάει το copy και εδώ το ονοματίζει σαν table 2. Εδώ επειδή υπήρχε το table 2 που του λέει, βλέπουμε ότι μέσα στο Excel ονοματίστηκε table 2 underscore 1.
Άρα, εδώ με το selection δεν μπορούσε να το κάνει γιατί ήταν αναφορά σε άλλον πίνακα. Άρα γι' αυτό είναι σημαντικό όταν καταγράφουμε να μην τρέχουμε τον κώδικα ξανά στο ίδιο σημείο ή αν θα το τρέξουμε, αν θέλουμε να το τρέξουμε, να το έχουμε προβλέψει. Τώρα, αν δεν καταλαβαίνουμε τι κάνει αυτό εδώ ή αν δεν θέλουμε να πάμε βήμα-βήμα, να πάμε στο Copilot και να πούμε what does this code do in VBA Excel και να βάλουμε τον κωδικά μας ώστε να μας εξηγήσει τι κάνει το κάθε μέρος. Οπότε εδώ μπορεί σύντομα να μας εξηγήσει το Copilot τι ακριβώς γίνεται σε αυτό το κώδικα και ίσως να μας βοηθήσει να κάνουμε κάποιο debugging, να κάνουμε κάποιο fine tuning που θα θέλαμε να διώξουμε ας πούμε, τις καρφωτές επιλογές εδώ. Θα μπορούσαμε να γράψουμε I see some hard-coded references on places I used Control A to select all visible data. Can you replace these parts? Οπότε εδώ μας δείχνει και πώς θα κάνει select τα στοιχεία που μας ενδιαφέρουν. Εδώ θα γράψουμε ότι έχουμε κάνει κάποιο λάθος στην αναζήτησή μας γιατί μας έδειξε όλα τα visible cells ενώ εμείς θέλαμε να μας δείξει όλα τα κελιά που είχαν περιεχόμενο, είχαν data, άρα το ζητάμε αυτό και μας επιστρέφει πίσω τα κελιά, έναν κώδικα που θα μας επιλέγει τα κελιά. Οπότε αυτόν τον κώδικα τον παίρνουμε και τον αντικαθιστούμε στο χεράτο ας πούμε κώδικα που μας δείχνει ένα συγκεκριμένο range στο VBA και τσεκάρουμε έπειτα αν αυτός ο κώδικας δουλεύει χρησιμοποιώντας το step into το F8. Εδώ θα γράψουμε ότι έχουμε κάνει κάποιο λάθος στην αναζήτησή μας γιατί μας έδειξε όλα τα visible cells ενώ εμείς θέλαμε να μας δείξει όλα τα κελιά που είχαν περιεχόμενο, είχαν data, άρα το ζητάμε αυτό και μας επιστρέφει πίσω τα κελιά, έναν κώδικα που θα μας επιλέγει τα κελιά. Οπότε αυτόν τον κώδικα τον παίρνουμε και τον αντικαθιστούμε στο χεράτο ας πούμε κώδικα που μας δείχνει ένα συγκεκριμένο range στο VBA και τσεκάρουμε έπειτα αν αυτός ο κώδικας δουλεύει χρησιμοποιώντας το step into το F8.